Έχεις ψάξει το άλλο, θέλει να φάει, Ναι. Αυτός μήπως είναι ο μπαμπάς τους. Δεν ξέρω. Να του δίνει, από το στόμα παίρνει. Μόλις κάνει πάνω στο στόμα, μόλις βλέπουμε το ράφος και πάνε κατευθείαν μέσα στο στόμα. Και τα δύο τρώνε. Ναι. Πώς την τροφή δηλαδή την ξαναβγάζει το στομάχι ξανά. Ναι, μάλλον κάτι για να τους δώσει. Τι πράγμα. Και τα περιστέρια έτσι κάνουν. Και τα δύο στο στόμα βάζουν. Ναι. Μικρά είναι ακόμα, πού να πετάξουν αυτά. Ναι, αφού δεν έχουν πούπουλα. Τι, είναι μικρά είναι. Σαν τα βυζένη είναι. Σαν τα βυζένη. Πω μεγάλα έγιναν πάντως. Όταν τρώνε φουσκώνουν είναι αυτά. Α, το τηλέφωνο χτυπάει. Όχι. Ναι, παντού θα χτυπάει, το πάρει μαμά. Ναι. Πόσες χιλιάδες χιλιόμετρα πρέπει να κάνει ένα αυτοκίνητο με τα ίδια λάθη. Πόσο το λένε, 2 χρόνια, πόσο κάνουν. 30.000. Ναι, 30.000. Εγώ τα αφήνω 60.000. Πιο νωρίς. Δεν είναι καλά. 2 χρόνια 30.000 είναι πάντως. Τώρα δεν πάω πολύ Θεσσαλονίκη, δεν κάνω. Α, μπορεί να μην κάνεις, ναι. Αλλά και από τον καιρό αυτό δεν χαλάνε. Τον καιρό πράγμα και τα λινά χαλάνε. Από τον ήλιο και το κρύο. Και είναι και από την ημερομηνία κατασκευής, όχι μόνο από όταν τα βάλες. Μπράβο σου παιδί μου, τα είχα δει, καινούργια ήταν. Α. Το ένα από τη μια, το άλλο από την άλλη τρώει. Θα τη φάνε. Θα τη φάνε πεινάνε αυτά. Γι' αυτό μεγαλώνουν, συνέχεια τα ταΐζουν. Μια φορά έχει την μπαμπάς, μια φορά η μάνα. Γρήγορα να μεγαλώσουν, να μην τα φάνε κάτι. Τέρμα το φαγητό. Όχι, όχι, εδώ είναι. Τώρα φεύγει. Τώρα. Τα ταΐζει και φεύγει. Και αυτά δεν μπορούν να την αφήσουν να κάτσει εδώ πέρα, γιατί όλοι τι θα κάνουν. Ζεσταίνεται κιόλας μάλλον. Αν έχει ανοιχτό το ράμπος, Έφυγε.